Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Καλησπέρα σας. Είμαι πολύ ικανοποιημένος και συγχρόνως χαρούμενος που ήρθε η ώρα για την υπογραφή της σύμβασης ενός μεγάλου έργου. Την προμήθεια και εγκατάσταση μονάδων παραγωγής θερμικής ενέργειας με βιομάζα για την τηλεθέρμανση αντιδέου ισχύως 30 ΜΒ. Δηλαδή δύο λέβητες, 15 ΜΒ συν 15 ΜΒ σύνολο 30. Ένα έργο το οποίο δουλεύουμε εδώ και 3,5 χρόνια σε όλη τη διαδικασία έως ότου έρθει αυτή η ώρα της υπογραφής. Ένα έργο πρωτοποριακό για το Δήμο μας και συγκεκριμένα για την ΕΤΕΠΑ που την καθιστά αυτόνομη, ανεξάρτητα με την πορεία του ΑΕΣ Αμυνταίου. Η ΔΕΤΕΠΑ επίσης με την ολοκλήρωση του έργου αυτού θα έχει πλέον και εφεδρεία σε τυχόν βλάβες της ΔΕΗ. Μέχρι σήμερα δεν υπήρχε εφεδρεία όπως έχουν και οι άλλες τηλεδρεπάσεις Κοζάνης και Πτολεμαΐδας. Επίσης θα είναι και συμπλήρωμα θερμικής ενέργειας σε μελλοντικές επεκτάσεις όπως επί παραδείγματι σκεφτόμαστε επέκταση Σωτήρα και ξινό νερό. Είναι ένα έργο αναπτυξιακό για την περιοχή μας, αλλά και έργο μεταλιγνητικό, καθώς βρισκόμαστε στη μεταλιγνητική περίοδο, είναι γνωστό. Είναι μια μεγάλη παρακαταθήκη για το Δήμο μας, είναι μια ακόμη μεγάλη επένδυση της ΔΕΤΕΠΑ, που μαζί με τα δίκτυα και τα τηλεοστάσια που ήδη λειτουργούν, έχει φτάσει στα 35 εκατομμύρια περίπου. Ο συμβατικός προϋπολογισμός του έργου είναι 11.750.000 ευρώ, που μαζί με το ΦΠΑ κοντεύει τα 15 εκατομμύρια, δηλαδή 14.570 συγκεκριμένα. Η δημόσια δαπάνη, το ΕΣΠΑ, είναι 6.300 περίπου, ενώ το υπόλοιπο είναι ίδια συμμετοχή. Η ίδια συμμετοχή θα χρηματοδοτηθεί από το Δήμο Αμυνταίου με 1.900.000, το οποίο θα είναι το τοπικό πόρο του Δήμου, 1.500.000 από την Περιφερειακή Ενότητα Φλόρινας, από τον κύριο Πύρο, από την Περιφερειακή Φλόρινας, και αυτό από τον τοπικό πόρο της περιφέρειας, και θα συνάψει ένα δάνειο η ΔΕΤΕΠΑ 2 εκατομμύρια περίπου ευρώ, 2.057.000. Ο χρόνος κατασκευής από σήμερα είναι 16 μήνες, δηλαδή έως τον Ιανουάριο, αν δεν το πολύ, το Φεβρουάριο του 20, οι μονάδες θα είναι έτοιμες για λειτουργία. Το καύσιμο υλικό θα είναι βιομάζα, πέλετ δηλαδή, ξύλου, ηλιόσπορου, καλαποκιού, άχυρου, τσίπς από δέντρα και κλαδιά, τουλάχιστον κατά 51%, και υπάρχει και η δυνατότητα μέχρι 49% να καίμε λιγνίτη, πέλετ λιγνίτη, πρικέτες και ούτω καθεξής, προϊόντα λιγνίτη. Ανάδοχος του έργου είναι η εταιρεία Ηλέκτορ ΑΕ Ενεργειακών και Περιβαλλοντικών Εφαρμογών, μια εταιρεία με πανελλήνιο και πλέον κύρος κατασκευών, εκπροσωπούμενη από τον κύριο Κόμπολα και από τον κύριο Περδικάρη Νίκο, ο οποίος στη συνέχεια θα μας κάνει μια μικρή τοποθέτηση. Είμαι σίγουρος ότι θα συνεργαστούμε υποδειγματικά και θα ολοκληρωθεί το μεγάλο αυτό έργο στον χρόνο που έχει προγραμματιστεί σύμφωνα με τη σύμβαση με την εταιρεία που προανέφερα. Τέλος, κλείνοντας, θα ήθελα εδώ να ευχαριστήσω για την επίτευξη αυτού του μεγάλου έργου τον Υπουργό Ενέργειας κύριο Σταθάκη, που βοήθησε να ενταχθεί το έργο στο ΕΣΠΑ, μαζί με το επιτελείο του φυσικά, τον Γενικό Γραμματέα Ενέργειας κύριο Περιόπουλο, την Γενική Γραμματέα ΕΣΠΑ κυρία Κοτονιάτα, τον βουλευτή του νομού μας κύριο Σέλτσα, τον αντιπεριφερειάρχη Φλόρινας κύριο Στέφανο Πύρο
και την κυρία Πέρκα, η οποία πολιτεύεται στο νομό μας και κατέχοντας κυβερνητική θέση διοίκησης, ήταν πάντα δίπλα μας. Και φυσικά, το δήμαρχό μας, τον Θεοδωρίδη του Κώστα, το διευθυντή της ΔΕΤΕΠΑ, κύριο Κυριακόπουλο Κωνσταντίνο, καθώς επίσης και τις τεχνικές υπηρεσίες της ΔΕΤΕΠΑ, που όπως προανέφερα, 3,5 χρόνια δουλέψαμε σκληρά ώστε να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Αυτά είχα να πω. Ευχαριστώ πολύ και καλές δουλειές. Το λόγο έχει ο κύριος Περφυτάρης Νίκος από την Λιγάκα. Καλησπέρα σας και από μένα. Ονομάζομαι Περφυτάρης Νίκος και είμαι υπεύθυνος έργου εκ μέρους της αναδόχου εταιρείας Ηλέκτρον ΑΕ. Είμαστε στην ευχάριστη θέση να βρισκόμαστε σήμερα στο Αμίδιο για την υπογραφή μιας σύμβασης με την Δημοτική Επιχείρηση Τηλεθέρμανσης Ευρύτερης Περιοχής Αμιντέου, η οποία αφορά την προμήθεια και εγκατάσταση 2 λεβίτων παραγωγής θερμικής ενέργειας συνολικής θερμικής ισχύως 30 ΜΒ. Η υπογραφή της εν λόγω σύμβασης είναι το αποτέλεσμα, είναι το τελείωμα ενός ανοιχτού ηλεκτρονικού διεθνούς διαγωνισμού και με τον οποίο ολοκληρώθηκε μια διαδικασία που ξεκίνησε αρκετά χρόνια πριν και στηρίχθηκε με σθένος από την Δημοτική Αρχή της πόλης και από την διοίκηση της ΔΕΤΕΠΑ. Στόχο είχε και έχει την απρόσκοπτη παραγωγή θερμότητας σε όλες τις οικογένειες της ευρύτερης περιοχής του Αμιντέου, ανεξαρτήτως και πέραν οποιασδήποτε εξέλιξης προκύψει σε σχέση με την υφιστάμενη παροχή θερμότητας της ΔΕΤΕΠΑ. Η απόφαση αυτή ήταν μια υπεύθυνη απόφαση των τοπικών παραγόντων και η Ηλέκτρον με μεγάλη εμπειρία και τεχνογνωσία στη μελέτη, ανάπτυξη, κατασκευή και σχεδιασμό περιβαλλοντικών έργων και έργων υποδομής είναι εδώ για να στηρίξει αυτή την απόφαση και να εξασφαλίσει την εύρυθμη και σωστή εγκατάσταση και λειτουργία του έργου. Επίσης, η παρουσία της Ηλέκτρον διασφαλίζει μια υγιή και έγκαιρη χρηματοδότηση της κατασκευής προκειμένου να μην προκύψουν καθυστερήσεις στο έργο. Και σε αυτή την προσπάθεια είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι να έχουμε δίπλα μας την ύφεστο λεβιτοπλοίο ΑΕ, μια εταιρεία με υψηλή τεχνογνωσία στο σχεδιασμό και στην εγκατάσταση, στο σχεδιασμό, στην κατασκευή και στην εγκατάσταση συστημάτων καυστήρων και λεβίτων. Είναι μια από τις παλαιότερες εταιρείες στο σχεδιασμό και στην κατασκευή λεβίτων στη χώρα. Και είμαστε σίγουροι ότι ο συνδυασμός της Ηλέκτρον με την ύφεστο θα εξασφαλίσει ένα άπειρο αποτέλεσμα στην υλοποίηση του έργου. Σήμερα υπογράφουμε ένα έργο και ξεκινάμε δουλειά, γιατί το αποτέλεσμα και η έγκαιρη υλοποίηση αυτού του έργου είναι ζωτική σημασία για τους πολίτες της ευρύτερης περιοχής του Αμιντέου. Θέλω να ευχαριστήσω τη διοίκηση του ΔΕΤΕΠΑ, τον Δήμο Αμιντέου και όλους με όσους συνεργαστήκαμε μέχρι σήμερα. Να ευχηθώ καλή επιτυχία και καλό ξεκίνημα σε όλους. Είχαμε μια εξαιρετική συνεργασία μέχρι τώρα. Και είμαι σίγουρος ότι μέχρι τέλους θα διατηρήσουμε αυτό το υψηλό επίπεδο συνεργασίας. Ευχαριστώ. Να δώσω το λόγο να κάνει μια μικρή τοποθέτηση και ο κύριος Δήμαρχος. Φίλες και φίλοι, η εκτενής αναφορά που γίνεται τόσο από τον πρόεδρο της ΔΕΤΕΠΑ, τον κύριο Χαρητήδη, όσο και από τον εκπρόσωπο της εταιρείας για τα τεχνικά θέματα αλλά και για τα ουσιαστικά θέματα υλοποίησης αυτού του έργου, νομίζω ότι ήταν ικανοποιητική και δεν θέλω να σταθώ περισσότερο σε αυτό. Θέλω μόνο να αναδείξω την περιβαλλοντική διάσταση αυτού του έργου. Είναι ένα έργο το οποίο έχει όλες τις σύγχρονες προδιαγραφές που επιβάλλεται να έχει μια τέτοια μονάδα. Μας δίνει τη δυνατότητα να υποκαταστήσουμε τυχόν σταμάτημα της λειτουργίας των μονάδων του ΑΕΣ Αμιντέου Φιλώτα και μάλιστα σε σύντομο χρονικό διάστημα 16 μηνών. Είναι μια μονάδα η οποία ανάλογη, τουλάχιστον εγώ δεν γνωρίζω να υπάρχει δύο μεγέθους στην Ελλάδα. Στην Ευρώπη, στο εξωτερικό χρησιμοποιούνται πάρα πολλές μονάδες, επισκεφθήκαμε και είδαμε και ακόμη πιο μεγάλες μονάδες. Για την Ελλάδα όμως είναι ένα πρωτοποριακό έργο. Με δυσκολίες, είναι αλήθεια, πετύχαμε στο τέλος να τελειώσουμε τόσο με τη μελέτη του έργου όσο και με την χρηματοδότησή του. Ήταν μια δύσκολη διαδικασία. Η ανταπόκριση όμως τόσο από τον ΑΔΜΙΕ
ο οποίος μας έδωσε την τοποθεσία, το μέρος το οποίο θα γίνει, όσο και από τη ρυθμιστική αλήθεια ενέργειας για τις αντιδοτήσεις και όλη η συνακόλουθη διαδικασία και από την περιφέρεια, ακόμη από τον συντονιστή, από τον κύριο Μιχελάκη, ο οποίος συνέβαλε και αυτός να εκδοθούν σύντομα οι περιβαλλοντικοί όροι, μας έδωσε κουράγιο φυσικά, να μην ξεχάσω, αν και τα ανέφερε ο πρόεδρος, νομίζω καλό είναι να κάνω και εγώ μια αναφορά στην αποδοχή που βρήκαμε του αιτήματός μας μετά την ετοιμότητα που είχε, την οριμότητα που έχει, που είχε από τον Υπουργό, ο οποίος, από τον κύριο Σταθάκη, ο οποίος σε πολύ σύντομο διάστημα, όπως μας υποσχέθηκε, δέσμευσε από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, όσο και μετέπειτα από το ΕΣΠΑ, 6,7 εκατομμύρια, ποσό που ήταν ο αρχικός προϋπολογισμός της δημόσιας συμμετοχής, της δημόσιας δαπάνης, για να φτάσουμε σήμερα στο σημείο και μετά και τη στήριξη που είχαμε από την Περιφερειακή Αρχή, αλλά και από την επιλογή τη δική μας να διαθέσουμε το τοπικό πόρο για ουσιαστικό έργο, σημαντικό, κάτι που ίσως είναι το πιο μεγάλο αγαθό που έχει δώσει η παρουσία της ΔΕΗ εδώ στην περιοχή μας. Φτάσαμε σήμερα να υπογράψουμε μία σύμβαση η οποία και χαρούμενους μας κάνει και περήφανος για αυτό που πετύχαμε. Θέλω να πιστεύω ότι θα συνεχίσουμε με την εγγύηση της εταιρείας η οποία έχει αναλάβει και η οποία είναι από τις καλύτερες, αν όχι οι καλύτερες στην Ελλάδα, ότι και στον χρόνο υλοποίησης του έργου θα είμαστε συνεπείς, αλλά και στην ποιότητα κατασκευής του θα είμαστε επίσης συνεπείς. Όλα αυτά με κάνουν να αισθάνομαι και αισιόδοξος και χαρούμενος, γιατί πετύχαμε κάτι πολύ σημαντικό, να απαλείψουμε την αβεβαιότητα παροχής θερμικής ενέργειας στα σπίτια του Αμιδαίου, του Φιλώτα και της Λεβαίας, και πολύ σύντομα ευελπιστούμε και του Σωτήρα αλλά και του Ξινού Νερού μέσα από την κατασκευή της μονάδας που θα γίνει και από τη ΔΕΗ Ανανεώσιμες. Είναι γνωστό ότι η ΔΕΗ Ανανεώσιμες έχει φτάσει σε ένα καλό επίπεδο και αυτή θα κατασκευάσει μια μονάδα η οποία θα παράγει και ηλεκτρική ενέργεια 25 ΜΒ και 45 θερμική. Εμείς θα συνεργαστούμε και μαζί της. Θεωρούμε ότι επιβάλλεται να συνεργαστούμε και αν η δικιά μας μονάδα είναι ως εφεδρεία, ως εναλλακτική λύση, ίσως είναι και η καλύτερη επιλογή για την παροχή φθηνού καύσιμου, αλλά και μέσα από μεγάλες δομές οι οποίες θα υποστηρίζουν αυτή τη δύσκολη και σύνθετη διαδικασία. Σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ και πιστεύω να δικαιώσουμε και τις προσδοκίες σας και τις δικές σας αλλά και τις δικές μας. Να κάνει και μια τοποθέτηση ο Αντιπεριφερειάρχης Φλόρινας, κύριος Μπύρος, ο οποίος εκτός από το 1,5 εκατομμύριο που μας δίνει για το έργο από τον τοπικό πόρο, ήταν και δίπλα μας σε όλη τη διαδικασία. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ χαίρομαι πραγματικά που αυτός ο στόχος που έβαλε ο Δήμος Αμιδαίου επιτέλους είμαστε στην ευχάριστη θέση να υπογράφουμε σήμερα τη σύμβαση. Και για μας αυτό αποτελούσε ένα στοίχημα, διότι με αυτόν τον τρόπο δείχνουμε ότι όταν οι φορείς συνεργάζονται και έχουν κοινούς στόχους, τότε και τα αποτελέσματα είναι θετικά και για την περιοχή μας, αλλά και γενικότερα για τους κατοίκους που αφουγκραζόμαστε. Θεωρώ αυτό το έργο ύψης σημασίας. Είναι μια καινοτομία και η παραγωγή ηλεκτρικής θερμικής ενέργειας από βιομάζα είναι ίσως μια πρωτοπορία που γίνεται στην περιοχή του Αμιδαίου. Ένα δήμο που είναι πρότυπος δήμος με ένα φυσικό κάλος και ένα οικοσύστημα μοναδικό σε όλη τη χώρα. Και πιστεύω ότι αυτή η δυναμική και οι πρωτοβουλίες που αναπτύξαμε όλο αυτό το διάστημα με τον πρόεδρο, με τα στελέχη της ΔΕΤΕΠ αλλά και φυσικά με τον Δήμαρχο Αμιδαίου, δείχνουν ότι από κοινού μπορούμε να πετύχουμε πάρα πολλά. Αυτή η δυνατότητα που δίνεται μας χαροποιεί ακόμα περισσότερο, γιατί ξέρουμε ότι και στο θέμα της κατασκευής της μονάδας ηλεκτροπαραγωγής από βιομάζα από τη ΔΕΗ Ανανεώσιμες ήταν και μια πρωτοβουλία και μια ενέργεια την οποία την επιδιώξουμε από κοινού μαζί με τη Δημοτική Αρχή και φέραμε αυτή τη μονάδα στο Αμίντο. Το Αμίντο πλέον αποκτά μια ασφάλεια ενεργειακή η οποία για τα επόμενα χρόνια
δεν θα υπάρξει κανένα πρόβλημα όσον αφορά την τροφοδοσία των κατοίκων με φθηνή ενέργεια. Και θεωρώ ότι αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί με αυτόν τον τρόπο δείχνει ότι τους στόχους τους οποίους βάζει και μπορεί να τους πετύχει, αλλά και αφουγκράζεται τις ανησυχίες των κατοίκων. Για μας αυτό ήταν ένα στοίχημα. Νομίζω, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε, πλέον αυτό υλοποιείται και εμείς είμαστε χαρούμενοι που βάλαμε ένα λιθαράκι, το οποίο το όραμα αυτό που είχε ο Δήμος και η ΔΕΤΕΠΑ υλοποιείται σήμερα. Θέλω να σας ευχαριστήσω για τη συνεργασία και πιστεύω ότι η παρούσα Περιφερειακή Αρχή και ο κύριος Περιφερειάρχης ήμασταν από κοντά σε όλες αυτές τις αναγκαίες πρωτοβουλίες που αναπτύξαμε το προηγούμενο διάστημα, τόσο σε επίπεδο υπουργών και στελεχών του Υπουργείου, για να μπορέσουμε να φέρουμε σε πέρας αυτή την αποστολή. Λοιπόν, εύχομαι καλή τηλεθέρμανση στους κατοίκους του Αμυνταίου και πιστεύω ότι ο Δήμος Αμυνταίου έχει πολλά σχέδια για τους πολίτες εδώ και αξίζουν πολλά συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και μια μικρή τοποθέτηση από τον Αντιπεριφερειάρχη Ενέργειας Δυτικής Μακεδονίας, τον κύριο Γέρο. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι η παρουσία της περιφέρειας εδώ σήμερα κοντά στη ΔΕΤΕΠΑ και στο Δήμα Αμυνταίου είναι για να δείξει ότι όταν ο πρώτος βαθμός με το δεύτερο βαθμό μπορούν να συνεργαστούν, μπορούν να πετύχουν πράγματα και να πάνε παραπέρα μάλλον τα πράγματα ως προς όφελος της κοινωνίας και των πολιτών. Αυτό πράξαμε λοιπόν σε αυτό το έργο και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος σήμερα που βρίσκομαι εδώ στην υπογραφή αυτού του σημαντικού έργου για όλους. Πιστεύω και με την βιομάζα που θα κατασκευάσει η ΔΕΗ, αλλά πιστεύω ότι και θα δοθεί παράταση, κύριε Πρόεδρε, στο ΑΕΣ Αμυνταίου για 32.000 ώρες, ώστε να μην υπάρχει κανένα πρόβλημα στη τηλεθέρμανση των κατοίκων του Δήμου Αμυνταίου. Εύχομαι πραγματικά να τηρηθούν τα χρονοδιαγράμματα και το 20, όπως είπατε, να υπάρχει έτοιμη αυτή η μονάδα για το καλό των πολιτών. Ευχαριστώ πολύ. Νομίζω ότι δεν κάναμε μία αναφορά στην συγκομιδή της βιομάζας. Δίνεται μία πολύ μεγάλη ευκαιρία στους αγρότες εδώ της περιοχής να κάνουν ομάδες, κλάστερς, έτσι που να φτάσουν τα υποπροϊόντα τα οποία παράγονται από τις καλλιέργειές τους να γίνουν ένα στοιχείο της βιομάζας η οποία και μια ποσότητα της βιομάζας η οποία απαιτείται για αυτή τη λειτουργία. Θα είναι ένα πρόσθετο εισόδημα το οποίο πράγματι θα τους αποδώσει πάρα πολλά σε συνδυασμό με την κύρια καλλιέργεια την οποία θα έχουν. Έχουμε ήδη κάνει συζήτηση μαζί τους. Επισκέφτηκε εδώ και η ΔΕΗ Ανανεώσιμες, οπότε παρουσία όλου μαζί συζητήσαμε με τους δασεργάτες, με αυτούς που ασχολούνται με τα δάση. Νομίζω όμως ότι όλα τα υπολείμματα είναι ικανά να τροφοδοτήσουμε αυτή τη μονάδα και εμείς θα είμαστε εδώ να τους ενεργοποιήσουμε, να συζητήσουμε μαζί τους, να τους υποδείξουμε τρόπους οι οποίοι θα τους κάνουν να αυξήσουν το εισόδημά τους και την ποιότητα της ζωής τους. Μπορώ να συμπληρώσω λίγο και κάτι σε αυτό. Βεβαίως. Ευχαριστώ. Συγγνώμη κιόλας που δεν αντίστοιχο λόγο. Να πω ότι πραγματικά η ΔΕΗ Ανανεώσιμες σε λόγω της μονάδας που κατασκευάζει τη μεγάλη έχει ένα σχέδιο τέτοιο για τη συγκέντρωση της βιομάζας από τους αγρότες, από τους δασεργάτες κτλ. Έχουν ξεκινήσει κάποιες ενημερωτικές συναντήσεις με τη ΔΕΗ Ανανεώσιμες και στα Γρεβενά και στη Φλόρινα αλλά και στη Καστοριά. Αυτοί έχουν το σχέδιό τους να κάνουν 4, μάλλον 5. Κέντρα συγκέντρωσης βιομάζας. Το κεντρικό βέβαια θα είναι στο Δήμο Αμυνταίου, το μεγαλύτερο. Θα υπάρχει και ένα στη Φλόρινα, νομίζω και ένα στα Ρεβενά και ένα στην Κοζάνη. Υπάρχει αυτή η διαδικασία, υπάρχουν αυτές οι κινήσεις από τη ΔΕΗ Ανανεώσιμες. Εμείς και εγώ ως Αντιπεριφερειάρχης, δηλαδή περιβάλλοντος ενέργειας, είμαι κοντά σε όλες αυτές τις συναντήσεις και προσπαθούμε πραγματικά να οργανωθεί αυτό όσο καλύτερα γίνεται. Προς όφελος βεβαίως και των κατοίκων και των δασεργατών και των αγροτών που μπορούν να καλλιεργήσουν και ενεργειακά φυτά τα οποία μπορούν να προμηθεύσουν με βιομάζα τις μονάδες αυτές και να έχουν ένα πρόσθετο εισόδημα πάνω έξτρα από αυτό που έχουν σήμερα. Ευχαριστώ. Να συγκυρώσω λίγο για την συγκομιδή βιομάζας.
όταν λέμε το έργο είναι αναπτυξιακό. Μόλις ολοκληρωθεί το έργο της ΔΕΤΕΠΑ και με το καλό γίνει και της ΑΠΕΔΕΗ, η ΔΕΤΕΠΑ θα χρειάζεται περίπου 12.000 τόνους βιομάζα το χρόνο, τους 7 μήνες που θα δουλεύει, που εμείς έχουμε μόνο θερμική ενέργεια, ενώ η ΑΠΕΔΕΗ θα έχει ηλεκτρική παραγωγή, ηλεκτρικής ενέργειας και θερμικής ενέργειας, που θα δουλεύει όλο το χρόνο η ΑΠΕΔΕΗ, και εκείνη θα θέλει περίπου 200.000 τόνους βιομάζα. Άρα η περιοχή μας, αν οργανωθεί, πότε οργανώνεται μια περιοχή? Όταν υπάρχει ζήτηση, όταν υπάρχει ζήτηση του προϊόντος, τότε οργανώνεται η κοινωνία. Είτε με την ενεργειακή κοινότητα που ψηφίστηκε πρόσφατα ένας νόμος και μπορεί να δημιουργηθεί, είτε ιδιωτικά, είτε συνεταιριστικά, είτε όπως να έχει. Τότε όλα τα υποπροϊόντα τα αγροτικά θα είναι προϊόντα καύσης για την παραγωγή της θερμικής ενέργειας και της ηλεκτρικής ενέργειας της ΑΠΕΔΕΗ. Άρα είναι αναπτυξιακό για την περιοχή μας και στο μέλλον θα δούμε τα αποτελέσματα. Αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι. Ναι. Κυρία Γιαννιτσοπούλου, Δημοτικός Σύμβουλος. Καλησπέρα και από μένα. Νομίζω ότι οφείλω, κύριε Πρόεδρε, ως και μοναδικό μέλος από την αντιπολίτευση που είμαι παρόν σήμερα εδώ, να εκφράσω και εγώ τα θερμά μου συγχαρητήρια στη Δημοτική Αρχή, στην Αντιπεριφέρεια, στην Περιφέρεια, στον Πρόεδρο και στον Διευθυντή της ΔΕΤΕΠΑ, γιατί πραγματικά σήμερα είναι μια πάρα πολύ σημαντική ημέρα για το Δήμο Μηνταίου. Ένα απίστευτο αγαθό όπως είναι η φθηνή ενέργεια, η φθηνή θέρμανση για τους πολίτες του Δήμου Μηνταίου, και το λέω εγώ που δεν προέρχομαι από τις ευγνωμούμενες κοινότητες. Είναι πραγματικά πολύ σημαντικό οι κοινότητες αυτές να συνεχίσουν να έχουν φθηνή ενέργεια. Και όσον αφορά, πολύ σημαντικό και αυτό που είπατε, Πρόεδρε, ότι οι μονάδες θα είναι τέτοιες ισχύες ώστε να μπορούν να καλύψουν και ενδεχόμενες επεκτάσεις της θερμανσής. Νομίζω από τα πιο σημαντικά έργα του Δήμου Μηνταίου, εύχομαι τα χρονοδιαγράμματα να τηρηθούν, να μπορέσουμε να καλύψουμε το χρονικό διάστημα που θα χρειαστεί, που θα έχουμε επιπλέον ώρες από τη ΔΕΗ, να καλυφθούν και να προχωρήσουμε μετά στη δική μας αυτόνομη ενέργεια. Και πάλι συγχαρητήρια σε όλους τους εμπλεκόμενους. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε την κυρία Γιαννιτσοπούλου. Και να πάμε στην υπογραφή της σύμβασης. Εδώ είχα να ξέχασα να σας πω ότι ο κύριος Μπόμπολας, Λεωνίδας, ο οποίος είναι ο εκπρόσωπος της ηλέκτρων, διευθύνων σύμβουλος, υπόγραψε τις συμβάσεις, δεν μπόρεσε να παραβρεθεί. Θα παραβρεθεί σε κάποια φάση μέσα στο έργο όταν θα κατασκευάζεται και τότε θα τα πούμε και με τον κύριο Μπόμπολα, και αυτή τη στιγμή δηλαδή υπογράφω εγώ. Gracias.